Χαιρετισμός από τον πρόεδρο της Ένωσης Κριτών Αττικής Ιέλυρος, κύριο Ευτύχιο Καστρινάκης. Σεληνιώτισσες, σεληνιώτες, φίλες και φίλοι του Σελήνου, έχω δεσμευτεί για κάτι. Πέρυσι τα ηχητικά είχαν ένα πρόβλημα, επειδή φέτο δεν έχουν, δεν πιστεύω να είναι παράλογο να ζητήσω για 5 λεπτά την προσοχή σας. Θα σας μιλήσει λοιπόν πρώτα ένας δάσκαλος που υπηρέτησε για 40 χρόνια την παιδεία και τα παιδιά σας. Και μετά ένας πρόεδρος, ο οποίος υπηρετεί επί 37 χρόνια τους συλλόγους της Αττικής. Κάτι θα έχει να σας πει. Έτσι λοιπόν σκέφτηκα, επειδή έχω δεσμευτεί στον γραμματέα ότι πρέπει να μιλήσω 5 λεπτά. Βλέπετε, χαρτιά δεν βαστώ. Εάν λοιπόν τα παραβώ λίγο, θα αξίζει τον κόπο. Γιατί η σημερινή μέρα για την Ένωσή μας είναι μια ξεχωριστή μέρα. Θα ήθελα λοιπόν να σας πω μια ιστορία για την ιστορία. Θα σας γυρίσω λίγο πίσω στο 2016. Τότε λοιπόν σκεφτήκαμε μετά από προτάσεις και να κάνουμε ένα γράμμα στην ΑΝΕΚ για να κάνουμε τη γιορτή της Βασιλόπιτας σε πλοίο της ΑΝΕΚ. Να σας πω την αλήθεια, δεν ήμουν και τόσο σίγουρος ότι θα δεχτεί ή θα μας απαντήσει θετικά. Λέω αυτές τις σκέψεις που σκεφτόμουν τότε. Η ΑΝΕΚ λοιπόν μας έστειλε μια επιστολή, μας δέχτηκε και κάναμε την πρώτη εκδήλωση στο καμάρι της ΑΝΕΚ με τη συμπλήρωση των 50 χρόνων, παρακαλώ, 1967-2017, στις 22 του Γενάρη, στην Απαρχίδα, το πλοίο Έλυρος, που έχει και έχουμε την τιμή, η Ένωση Κριτών, να αποκαλείται και Έλυρος. Η εκδήλωση για να γίνει ήταν δύσκολο. Και να ξέρετε κάτι, λέω εμείς τώρα κάνει η Παγκρίτιος, κάνει η Ομοσπονδία, εμείς τι δουλειά έχουμε εκεί πέρα οι Σεληνιώτες τώρα. Δεν είναι, πώς εμφανιστήκαν έτσι στο προσκήνιο. Σίγουρα υπήρχαν κάποιοι άνθρωποι πίσω από εμάς για να μπορέσουμε να απαντήσουμε και να ζητήσουμε αυτή την εμπιστοσύνη. Και πρώτος και κύριος και πρωτεργάτης και στήριγμα του πολιτισμού στο νομό Αττικής είναι αυτός που πριν λίγο σας ανέλησε το έθιμο του Αγίου Βασιλείου, ο Γιάννης ο Σκουλούδης, ο άνθρωπος του πολιτισμού, πραγματικά είναι καμάρι για όλα τα σωματεία, γιατί η απουσία του όταν κάποια στιγμή θα πάψει να υπάρχει θα είναι πολύ μεγάλη και σημαντική. Ας εκμεταλλευτούμε λοιπόν με την καλή έννοια το Γιάννη και έτσι λοιπόν ξεκινήσαμε να κάνουμε τις εκδηλώσεις. Έγινε η πρώτη, ακούστηκαν καλά σχόλια. Αυτό μας έδωσε δύναμη, κουράγιο. Έρχεται η δεύτερη, ακολουθεί φέτος τρίτη κατά σειράν. Συμπληρώνονται 3 χρόνια λοιπόν, όπου η Ένωση Κριτών Σελήνου Αττικής κάνει αυτό το έθιμο της Βασιλόπιτας σε καράβια της ΑΝΕΚ. Πέρυσι στο Κρήτη 2 και φέτο πάλι στο Κρήτη 2. Δεν θα αναφερθώ εγώ στην φιλοξενία, αναφέρθηκαν οι προηγούμενοι. Είναι ομολογουμένως εντυπωσιακή και αισθανόμαστε πραγματικά μεγάλη ευθύνη για την εμπιστοσύνη που έχει απέναντί μας το Διοικητικό Συμβούλιο της ΑΝΕΚ. Θα ήθελα λοιπόν να ευχαριστήσω από καρδιάς και τον Σπύρο τον Πρωταπαπαδάκη, τον Αντιπρόεδρο της ΑΝΕΚ, έναν Σεληνιώτη από το Πανηγόρι που τιμά το Σέλινο ως Αντιπρόεδρος της ΑΝΕΚ, που βρίσκεται σήμερα και ήρθε ειδικά για μας. Θα ήθελα να ευχαριστήσω επίσης τον καπετάν Γιάννη Λιγεράκη, τρίτος καρασινά καπετάνιος, πρώτη χρονιά ο κάπτεν Ταυρός Ευστράτιος, δεύτερη πέρυσι ο κάπτεν Κρυθινάκης Τέλειος και φέτο ο Γιάννης Λιγεράκης. Ευχαριστώ επίσης την ψυχή αυτής εδώ της αίθουσας, της περιποίησης, της εκδήλωσης, έναν Γιώργο. Έχω την τιμή να γνωρίζω και άλλους Γιώργηδες. Υπάρχει και μια παροιμία που λέει όπου Γιώργος και Μάλαμα. Ξέρω έναν πολύ καλό Γιώργο, τον ξέρει καλά η ΑΝΕΚ. Είναι ο Γιώργος ο Διονυσόπουλος, ο οποίος έχει περάσει από το πλοίο Έλυρος. Με τιμάμαι τη φιλία του. Είχα τα παιδιά του μαθητές, ήταν κόρες μαθήτριες. Και βέβαια
η γυναίκα του τότε ήταν πρόεδρος του Συλλόγου Γονέων στο σχολείο που εγώ υπηρετούσα. Είναι τιμή που τον ξέρω και είναι φίλος μου. Αλλά και ο Γιώργος Σαριδάκης δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από τον φίλο μου τον Γιώργο τον Διονυσόπουλο. Και τον ευχαριστούμε από καρδιάς, γιατί και πέρυσι και φέτος έκανε ό,τι μπορούσε για να αισθανθούμε άνετα σαν να είμαστε σπίτι μας. Η ιστορία αυτή όμως ξεκίνησε πολύ πιο πριν, για να μπορέσουμε να κάνουμε αυτό που κάνουμε. Στις 15 Μαΐου του 2016, για πρώτη φορά, η Ένωση Κριτών Σελήνου Αττικής τίμησε τον προστάτη της Άγιο Ευτύχιο και Πολιούχο του Σελήνου. Και είναι ιδιαίτερη χαρά μου σήμερα και μεγάλη έκπληξή μου που δίπλα μου έχω τον παπά Ευτύχη από το Σέλινο. Ειλικρινά δεν θα μπορούσαμε να έχουμε καλύτερο δώρο στη σημερινή εκδήλωση από την παρουσία του. Γνωρίζω τον αγώνα που κάνει στις εκκλησίες και λέει αυτά που πρέπει να πει για την ένωσή μας. Ξεκινήσαμε δειλά-δειλά τότε με τον Άγιο Σταβίλια. Από τότε λοιπόν ό,τι εμπόδιο συναντήσαμε έχει λυθεί. Εγώ έχω χρωστάω τη ζωή μου στον Άγιο Ευτύχιο. Γιατί όταν εγώ γεννήθηκα, τρίτος κατά σειράν γιος μιας οικογένειας, οι δύο προηγούμενοι πέθαναν, εγώ ήταν λοιπόν να πεθάνω. Και βρέθηκα λοιπόν στο ιατρείο του κυρίου Χατζάκη, του γιατρού στην Κάντανο. Και τότε λοιπόν είπαμε το κοπέλι από θέλει, θα το βαφτίσουμε. Με βάφτισε λοιπόν ένας παπάς, σεληνιώτης, ο παπά Θεοφάνης ο Πρωτοπαδάκης, ο οποίος βρέθηκε εκεί, βέβαια είναι μακαριστός πλέον, και έτσι βαφτίστηκα και ονομάστηκα Ευτύχιος. Είναι τιμή μου που τιμώ αυτόν τον Άγιο. Μετά από 48 ή 47 χρόνια, ο πρώτος πρόεδρος της Ένωσης ήταν ο Ευτύχιος Διάκης. Ο 12ος πρόεδρος της Ένωσης, ο υποφαινόμενος, ξαναλέγεται Ευτύχιος Καστρινάκης. Λέει και το όνομα Ευτύχιος. Με τιμά ιδιαίτερα που τιμώ αυτόν τον Άγιο και θα το τιμούμε όσο θα είμαστε εμείς στο τιμόνι αυτής της Ένωσης. Δεν θέλω να σας κουράσω πάρα πολύ, γιατί ξέρω ότι οι πρόεδροι όταν παίρνουν το μικρόφωνο πολλές φορές κουράζουν και κάποιοι αντί να προσέχουν, μιλάνε και λένε τα δικά τους. Αλλά θα σας πω ότι πήγα προχθές σε μια βασιλόπιτα και επί μια μισή ώρα περνάγανε κάποιοι που κόβουν βασιλόπιτα και λέγανε άσχετα πράγματα και ο κόσμος καθόταν και τους άκουγε. Εμείς προσπαθούμε να κάνουμε ό,τι μπορούμε πιο σύντομα και θα πω κάποια τελευταία που πρέπει να τα ακούσετε με προσοχή. Καταρχήν μαζί μας είναι και ο πρόεδρος της Ένωσης Ελλήνων, ο κύριος Σαρικάκης Μιχάλης. Ο κύριος Μιχάλης ήρθε και έφερε λάδι από το Σέλινο. Όταν θα φύγετε λοιπόν από την αίθουσα αυτή, μαζί με το βασιλόψωμο, στην έξοδο θα πάρετε και ένα μπουκαλάκι λάδι, τυποποιημένο από την Ένωση Σελήνου, για να θυμάστε και την Ένωση και το λάδι που πραγματικά είναι ο χρυσός του Σελήνου. Τον ευχαριστούμε θερμά για την προσφορά του. Και τώρα, ξέρετε, αυτές οι εκδηλώσεις κοστίζουν πολύ. Υπάρχουν πολλοί και μεγάλοι χορηγοί. Υπάρχει η ANEC Lines, υπάρχει ο εφοπλιστής Αθανάσιος Μαρτίνος που πάντα στηρίζει τις εκδηλώσεις μας με σημαντικά χρήματα. Υπάρχει η Φούρνη Λουπασάκη που φτιάξαν τα ψωμάκια αυτά που βλέπετε. Η Ένωση που έφερε το λάδι προηγουμένως. Τα Ανθοπολία Μιχάλη Λαουλάκου που στόλισαν την εικόνα. Ο Γιάννης Σακαγιάννης που κατασκεύασε την εικόνα αυτή. Λοιπόν, αυτά όλα τα χρήματα που δίνουν και ο Σκλαβενίτης, ξέρασα να πω. Αυτά τα χρήματα που δίνουν όλοι αυτοί δεν φτάνουν για να καλύψουν τα έξοδα αυτής της εκδήλωσης. Τι ζητούμε από εσάς? Εμείς κάνουμε εκδηλώσεις όλο τον χρόνο και δεν ζητάμε ποτέ χρήματα. Σε μία εκδήλωση ζητάμε χρήματα. Προσέξτε με παρακαλώ. Είναι το πιο ενδιαφέρον σημείο. Ο Σύλλογος κάνει σε ένα μήνα από σήμερα το χορό του στον Ομαλό με το σεληνιώτη καλλιτέχνη το Μάνο το Πυροβολάκι από τα Καμάρια Σελήνου. Είναι τιμή μας που ο Μάνος ο Πυροβολάκης θα είναι τότε μαζί μας για να γλεντήσουμε σεληνιώτικα. Θα ζητούμε, έχει βγάλει λοιπόν μια λαχιοφόρο. Η λαχιοφόρο στον μπλοκ κοστίζει 10 ευρώ. Ο Σύλλογος ποτέ δεν παίρνει συνδρομές.
κάποιοι μπορούν να πάρουν ένα μπλοκ, άλλοι μισό. Νομίζω ότι είναι ένας καφές 5 ευρώ σήμερα, κάτι λίγο λιγότερο. Εάν βοηθήσετε αυτή την ένωση, θα μπορέσει και στο μέλλον να κάνει τέτοιες εκδηλώσεις που θα τιμούν το σέλινο, το μαρτυρικό σέλινο, έξω από τα σύνορα της Κρήτης. Γιατί αυτός είναι ο στόχος μας, αυτό είναι το όραμά μας για το σέλινο, το σέλινο των αρμάτων και των γραμμάτων. Σας παρακαλώ θερμά, βοηθήστε σε αυτή την προσπάθεια, γιατί έτσι θα βοηθήσετε τον τόπο σας. Έτσι λοιπόν, τελειώνω, οι ευχές μας υπήρχαν σε μια κάρτα πάνω στα τραπέζια. Θα κλείσω λοιπόν με μια ευχή. Καλή χρονιά σε όλους, καλή δύναμη και να θυμάστε ότι ο Σύλλογος Ελληνιωτών κάνει ό,τι μπορεί για να ενώσει όλο το Σέλινο. Αυτό που είπα θα δείξει είναι η μεγάλη αλήθεια. Εμείς εδώ στην Ελλάδα δεν ανώνομαστε εύκολα, χωριζόμαστε εύκολα. Οι άλλοι σύλλογοι τους τιμούμε, τους στηρίζουμε και αυτοί στηρίζουν εμάς. Και τους ευχαριστώ όλους που είναι εδώ πέρα σήμερα, γιατί αυτό δείχνει ότι το Σέλινο είναι εδώ, υπάρχει ενωμένο, δυνατό και εμείς δεν έχουμε να χωρίσουμε τίποτα. Δεν περισσεύει κανένας Ελληνιώτης από αυτή την προσπάθεια. Στηρίξτε την και θα δείτε ότι κάποτε θα καμαρώνουμε όλοι γι' αυτό. Να είστε όλοι καλά και του χρόνου. Ευχαριστούμε τον κύριο Πρόεδρο της Ενωσής μας. Και τώρα θα θέλαμε ο κύριος Γεωργιακάς Ξεφύγης, όπως επιδώσει αναμνηστικό δώρο στον πατέρα Χρήστοφο. Αυτό που θα δοθεί στον πατέρα Χρήστο είναι ένας χάρτης του Σελήνου του 1887. Τον έχει φτιάξει κάποιος φιλέλληνας που λέγεται Γιάννης Πετρόφ. Ο πατέρας του κατάγεται από τη Μόσχα και η μητέρα του λέγεται ότι ήταν Ελληνίδα. Είναι, έφτιαξε ένα άπλα λοιπόν που έχει 9 χάρτες. Ένας από τους 9 χάρτες είναι αυτός ο χάρτης που δίνουμε στον παπά Χρήστο. Τον ευχαριστούμε για την προσφορά του στην Ένωση. Πάντα μας στηρίζει και πάντα είναι δίπλα μας.